Σε αυτό το βίντεο θα εξηγήσουμε πώς δουλεύει το κύκλωμα εκκινητή απευθείας σύνδεση για κινητήρες κάτω από 3 άλογα. Για αρχή, θα εξηγήσουμε τα εξαρτήματα που χρειαζόμαστε για το κύκλωμα ισχύως. 1. Χρειαστούμε βίσματα ασφαλείας, έτσι ώστε να μπορέσουμε εύκολα στο τέλος της άσκησης να τροφοδοτήσουμε με τριφασική παροχή. 2. Θα χρειαστούμε ένα χειροκίνητο αποζέκτη, τετραβολικό. 3. Ένα τριπολικό μικροαυτόματο διακόπτη. 4. Ένα ηλεκτρονόμο ισχύως, μαζί με τις βοηθητικές επαφές του. 5. Ένα διακόπτη υπερφόρτωσης, για τον κινητήρα. 6. Βίσματα ασφαλείας, έτσι ώστε να μπορέσουμε εύκολα στο τέλος της άσκησης, να δώσουμε παροχή στον κινητήρα. 7. Ένα κινητήρα με ισχύ κάτω από 3 άλογα. Συμβουλευτείτε την πινακίδα του κινητήρα για τη σωστή σύνδεση των τηλεγραμμάτων. Προχωράμε στις συνδέσεις του κυκλώματος ισχύως. Συνδέουμε τις 3 φάσεις και ουδέτερο από τα βίσματα ασφαλείας στον γενικό διακόπτη. Επίσης γιώνουμε τη μεταλλική καμπίνα του εκκινητή. Ακολούθως συνδέουμε τις 3 φάσεις από το γενικό διακόπτη στον τριπολικό μικροαυτόματο διακόπτη. Συνεχίζουμε με τις 3 φάσεις από τριπολικό μικροαυτόματο διακόπτη προς τις κύριες επαφές του ηλεκτρονόμου ισχύως. Συνδέουμε τον διακόπτη υπερφόρτωσης στον ηλεκτρονόμο και συνδέουμε τις 3 φάσεις προς τα βίσματα ασφαλείας. Στα βίσματα ασφαλείας μπορούμε εύκολα να ενώσουμε τον κινητήρα με τον οποίο θα ελέγξουμε την άσκηση. Τέλος συνδέουμε τα καλώδια ασφαλείας για τριφασική παροχή 400 volts. Ακολουθούν τα εξαρτήματα που χρειαζόμαστε για το κύκλωμα ελέγχου. 1. Ένα μονοπολικό μικροαυτόματο διακόπτη. 2. Ένα τροφοδοτικό το οποίο μετατρέπει τα 230 volt σε 24 συνεχές. 3. Στο κύκλωμα ελέγχου θα χρησιμοποιηθούν οι 2 επαφές του διακόπτη υπερφόρτωσης. 4. Ένα οστικό διακόπτη με κανονικά κλειστή επαφή για το σταμάτημα του κινητήρα. 5. Ένα οστικό διακόπτη με κανονικά ανοιχτή επαφή για το ξεκίνημα του κινητήρα. 6. Μία βοηθητική επαφή από τον ηλεκτρονόμο ισχύως κανονικά ανοιχτή για την αυτοσυγκράτηση. 7. Τα σημεία τροφοδοσίας για το ποινίο του ηλεκτρονόμου. 8. Μία λιχνία πράσινη για την ένδειξη λειτουργίας του κινητήρα. 9. Μία λιχνία κόκκινη για ένδειξη υπερφόρτωσης του κινητήρα. Προχωράμε στις συνδέσεις του κυκλώματος ελέγχου. Συνδέουμε το μικροαυτόματο του κυκλώματος ελέγχου σε μία φάση. Ακολούθως συνδέουμε το μικροαυτόματο στο τροφοδοτικό του κυκλώματος ελέγχου. Το τροφοδοτικό θα χρειαστεί επίσης και ουδέτερο. Μπορούμε να πιάσουμε από τον αποζέκτη. Γείωση στο τροφοδοτικό μπορούμε να πάρουμε από τα βίσματα ασφαλείας. Μετά ξεκινάμε τις συνδέσεις προς το κύκλωμα ελέγχου που δουλεύει με 24 volt, παίρνοντας το θετικό στην κλειστή επαφή του διακόπτη υπερφόρτωσης 95-96. Συνεχίζουμε προς τον οστικό διακόπτη για το σταμάτημα. Ακολουθεί σύνδεση προς οστικό διακόπτη για το ξεκίνημα. Ακολούθως γίνεται η σύνδεση προς το ποινίο του ηλεκτρονόμου ισχύως και πίσω στο αρνητικό του τροφοδοτικού. Για την αυτοσυγκράτηση συνδέουμε την ανοιχτή βοηθητική επαφή του ηλεκτρονόμου παράλληλα με τον οστικό διακόπτη εκκίνησης. Επίσης συνδέουμε την λιχνία παράλληλα με το ποινίο του ηλεκτρονόμου για ένδειξη λειτουργίας. Χρησιμοποιούμε την ανοιχτή επαφή του διακόπτη υπερφόρτωσης 97-98 για να τροφοδοτήσουμε την κόκκινη λιχνία για ένδειξη υπερφόρτωσης. Συγχαρητήρια! Τώρα είμαστε έτοιμοι να δώσουμε παροχή και να εξηγήσουμε το κύκλωμα. Επεξήγηση λειτουργίας. Δίνοντας τριφασική παροχή βλέπουμε ότι οι φάσεις είναι ενεργές μέχρι τον αποζέκτη. Κλείνουμε τον αποζέκτη και οι φάσεις προχωράνε μέχρι τον τριφασικό μικροαυτόματο διακόπτη.
πιέζουμε τον τριφασικό μικροαυτόματο διακόπτη και οι φάσεις προχωράνε μέχρι τις κύριες επαφές του ηλεκτρονόμου. Για να λειτουργήσει ο κινητήρας χρειαζόμαστε και το κύκλωμα ελέγχου. Κλείνουμε τον μονοφασικό μικροαυτόματο διακόπτη προς το τροφοδοτικό του κυκλώματος ελέγχου. Πιέζουμε τον οστικό διακόπτη εκκίνησης για να κλείσει κύκλωμα προς το ποινίο του ηλεκτρονόμου. Το ποινίο του ηλεκτρονόμου θα ενεργοποιηθεί και οι κύριες επαφές του θα κλείσουν. Στο κύκλωμα ισχύως οι τρεις φάσεις θα προχωρήσουν μέσω του διακόπτη υπερφόρτωσης προς τον κινητήρα. Ο κινητήρας θα ξεκινήσει να λειτουργεί. Όπως βλέπετε στο κύκλωμα ελέγχου το ηλεκτρικό ρεύμα βρήκε δεύτερη διαδρομή προς το ποινίο του ηλεκτρονόμου μέσω της αυτοσυγκράτησης. Αυτό έγινε επειδή η επαφή 53-54 έχει κλείσει. Επίσης η λάμπα λειτουργίας κινητήρα θα ανάψει. Όλα αυτά έχουν γίνει σε μικροδευτερόλεπτα όσο είχαμε πιεσμένο τον οστικό διακόπτη εκκίνησης. Συνεχίζουμε με την επεξήγηση για το σταμάτημα. Πιέζουμε τον οστικό διακόπτη για σταμάτημα το οποίο ανοίγει τη κλειστή επαφή του. Το ηλεκτρικό ρεύμα σταματάει να υπάρχει στο κύκλωμα ελέγχου. Το ποινίο του ηλεκτρονόμου ισχύως απενεργοποιείται και οι κύριες επαφές του αποκλειστές ανοίγουν. Επίσης η επαφή 53 και 54 αποκλειστή έχει ανοίξει και η λιχνία λειτουργίας θα σβήσει. Η παροχή προς τον κινητήρα του κυκλώματος ισχύως έχει διακοπεί λόγω των ανοιχτών επαφών του ηλεκτρονόμου. Ο κινητήρας θα σταματήσει. Όλα αυτά έχουν γίνει σε μικροδευτερόλεπτα όσο είχαμε πιεσμένο τον οστικό διακόπτη για σταμάτημα. Αφήνω το διακόπτη για σταμάτημα. Το κύκλωμα ελέγχου δεν ξεκινά επειδή έχει ακυρωθεί η αυτοσυγκράτηση και η επαφή 53-54 είναι ανοιχτή. Το ηλεκτρικό ρεύμα δεν έχει δρόμο προς το ποινίο του ηλεκτρονόμου. Συνεχίζουμε την επεξήγηση σε περίπτωση υπερφόρτωσης. Σε περίπτωση η επαφή 95-96 ανοίγει και το κύκλωμα ελέγχου πάβει να έχει ηλεκτρικό ρεύμα. Το ποινίο του ηλεκτρονόμου ισχύως απενεργοποιείται και οι κύριες επαφές του αποκλειστές ανοίγουν. Επίσης η επαφή 53 και 54 αποκλειστή έχει ανοίξει και η λιχνία λειτουργίας θα σβήσει. Η παροχή προς τον κινητήρα του κυκλώματος ισχύως έχει διακοπεί λόγω των ανοιχτών επαφών του ηλεκτρονόμου. Ο κινητήρας θα σταματήσει. Στο κύκλωμα ελέγχου το ηλεκτρικό ρεύμα θα βρει δρόμο μέσω της κλειστής επαφής 97-98 του διακόπτη υπερφόρτωσης και θα ανάψει η κόκκινη λιχνία. Ο κινητήρας έχει πάθει υπερφόρτωση.